Ο Δον Ρόντιο συνεχίζει τη βόλτα του στην παλιά πόλη. Είναι έκπληκτος από όσα έμαθε από το Διαγόρα. Θέλει να βρει το σπίτι του που σήμερα βρίσκεται στην οδό Υποτών. Διαγόρα, κοίτα! Εδώ είναι το σπίτι μου. Πράγματι έχει αλλάξει και αυτό. Αυτό το μεγάλο πράσινο κουτί με τις ρόδες τι είναι? Αυτοκίνητο? Όχι, Δον, κάδο σκουπιδιών είναι. Εδώ οι άνθρωποι πετούν ό,τι τους είναι άχρηστο. Δηλαδή, αυτό που είναι πεταμένο εδώ είναι χρήσιμο? Δεν νομίζω. Μάλλον κάποιος ασυνείδητος άφησε απ' έξω. Πολλά σκουπίδια πετάνε οι άνθρωποι. Αρκετά από αυτά για πολλά χρόνια θα ρυπαίνουν τη φύση.